κάνει την ενημέρωση για τα αντιγυραντικά, έτσι. Παναελάκη! Τι το ήθελα! Με το κράταγα για μετά τις 9.30. Η ώρα θα μείνει μαζί μας για τα επόμενα 20 λεπτά. Την έχει ενημερώσει ο Πλεύρης γι' αυτό. Αποκλείεται. Αλλές. Λοιπόν, πάντως επειδή είπατε πριν για τις ελληνικές σειρές, πρέπει να πω ότι αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Το να μπορούμε σιγά σιγά να βγάλουμε και εμείς σειρές ελληνικές. Πρώτα, εντάξει, πλατφόρμες που είναι μόνο ελληνικές, αλλά επειδή υπάρχουν και αυτές οι πλατφόρμες οι διεθνείς, που έχουμε δει ότι πολλές χώρες που δεν είναι απαραίτητα ότι είναι στην αγγλική γλώσσα, γιατί πάρα πολλές φορές στο παρελθόν λέγανε ότι ο λόγος που ας πούμε, το ελληνικό σινεμά, οι ελληνικές σειρές δεν μπορούν να βγουν έξω, λόγω της γλώσσας. Υπάρχει και κανένα τέτοιο θέμα. Εσύ έχεις ζήσει έτσι θέματα που θέλουν να κάνουν γυρίσματος υπουργός πολιτισμού στην Ελλάδα. Ναι, υπουργός τουρισμού, αλλά τουρισμού, ναι, εντάξει, ναι, τότε. Ναι, τουρισμό, αλλά τώρα το έχω παρακολουθήσει από τον πολιτισμό. Όχι, σας το λέω γιατί αυτό είναι από τα πιο σημαντικά πράγματα που πρέπει να κάνει η Ελλάδα. Δηλαδή πρέπει να αποκτήσει μια, και μια εθνική κινηματογραφική πολιτική να στηρίξει τόσο την ελληνική παραγωγή, όσο και να προσπαθήσει να προσελκύσει ξένες παραγωγές. Είναι καλό και για την εικόνα της χώρας. Και είναι πάρα πολύ καλό και γιατί δουλεύει μια ολόκληρη κινηματογραφική δυναμική. Ωραία, βλέπω με αυτές τις πλατφόρμες που λες, υπάρχουν σειρές από την Τσεχία, από την Κορέα, Ισπανία παντού. Γερμανία. Τι βλέπεις στην τηλεόραση, γενικώς τι βλέπεις, όταν έχεις χρόνο. Βλέπεις. Κοίτα, γενικά δεν πολύ βλέπω τηλεόραση. Εκτός από τις. Δεν μπορεί τώρα βράδυ, γυρνά σπίτι, καμιά ταινία, κάπου. Αφού βγαίνει. Πριν το βράδυ. Βγαίνει. Διαβάζω βιβλία. Είναι η μόνη ώρα της ημέρας που μπορώ να διαβάσω βιβλία. Ξέρω μπορεί σε κάποιους. Να κάνετε παρέα με τον Τζαμόπουλο, από... διαβάζετε μαζί. Είναι ο μοναδικός άνθρωπος που ξεκινάει βιβλίο. Στην εκατοστή σελίδα σταματάει, ανοίγει άλλο πιο βιβλίο. Πάνω. Ναι, πιο πάνω από την εκατοστή, εντάξει. Μετά τρίτο βιβλίο, μετά επανέρχεται στο πρώτο. Δεν υπάρχει. Άρα... Σε τυχαίνει, εσένα. Κοίτα, αν δεν μου αρέσει κάτι. Όχι, να σε αρέσει. Θες να διαβάσει. Όχι. Αν... Το ξεκινήσω, όχι, τελειώνεις. Εγώ αν ξεκινήσω κάτι και μου αρέσει, το τελειώνω. Απλώς δεν ζορίζομαι, αν δεν μου αρέσει κάτι, θα μπορεί και να το αφήσω, έτσι. Σπάνια, αλλά. Τι διαβάζεις. Μυθιστορήματα διαβάζω. Ναι, δεν θα σου πω τώρα διαβάζω μόνο, ξέρεις, ναι, ιστορικές αυτές και βιογραφίες. Λένα Μαντά, ας πούμε. Ελληνικά ή ξένα. Όχι, δεν διαβάζω. Λένα Μαντά. Ελληνικά ή ξένα. Αλλά διαβάζω. Εννοώ συγγραφείς, και... όχι σε τη γλώσσα. Και Έλληνες συγγραφείς διαβάζω και ξένους. Μ' αρέσουν αρκετά, θα σου έλεγα, οι Έλληνες συγγραφείς και οι καινούργοι και οι παλιοί. Δηλαδή δεν λέω μόνο τους κλασικούς, ξέρεις, Καραγάτσι και Καζαντζάκι. Καταλαβαίνεις τώρα ότι τα άπατα του Καζαντζάκι τα διαβάζουμε και τα ξαναδιαβάζουμε. Αλλά μου αρέσουν και σύγχρονοι συγγραφείς. Διαβάζω, ας πούμε, Πέτρο Μάρκαρη που είναι πάρα πολύ ωραίος. Καλά στο διαβάζουμε. Ο Χαρίτος. Αφήστε το διαβάσμα τώρα, γυμναστήριο, τι ώρα πας. Βλέπεις, ξέρει όμως. Ναι, ξέρει, το ξέρω ότι ξέρει. Γυμναστήριο, τι ώρα πας. Μπορεί να έχει διαβάσει για το Χαρίτο μέχρι την εκατοστή σελίδα, αλλά πάντως τουλάχιστον το έχει μάθει. Όχι, περίμενε, θα διαβάζω αναθεματολογία. Μπορεί αύριο να μου χώρεξε να διαβάσω κάτι ιστορικό, ας πούμε. Και μετά τα μαζεύω 3-4 και ένα Σαββατοκύριακο τα σκοτώνω και τα 4. Οκ, το δέχομαι. Για σένα θα μιλάμε τώρα, άσχημα. Όχι, ναι. Τι ώρα ξυπνάς το πρωί? Όχι πάρα πολύ νωρίς, εκτός από όταν θα πρέπει να έρθω στην εκπομπή τη δικιά σας. Σωστό και αυτό, είναι μέσα στο πρόγραμμά σου και αυτό. Ναι, τηλεόραση. Και τι κάνεις, πώς είναι το καθημερινό σου πρόγραμμα? Γιατί το πρωί, όταν δεν έχω κάτι τέτοιο, δηλαδή media, κάνω γυμναστική. Προτιμώ να κάνω γυμναστική το πρωί. Α, καλύτερα το πρωί, εντάξει. Ξεμπερδεύω, ας πούμε. Τι βγαίνεις στον δρόμο και περπατάς? Όχι, κάνω γυμναστική, σου είπα, κάνω βάρη. Στο σπίτι. Ναι. Α, δεν πας σε γυμναστήριο. Όχι, όχι, κάνω στο σπίτι. Κοίτα, δεις. Η αλήθεια είναι, ναι, τώρα να σηκωθώ, πω στο γυμναστήριο. Δεν υπάρχει περίπτωση. Αυτό έρχεται στο σπίτι σου και σε αναγκάζει, σε βάζει κάτω εκεί πέρα, φωνάζει, βρίζει λίγο αυτά. Εντάξει, το κάνει. Είναι αυτό, να σου ρωτήσω κάτι. Δεν είναι ότι μου αρέσει και πάρα πολύ. Μακάρι να μπορούσαμε να μην χρειάζεται να κάνουμε γυμναστήριο. Έχει τον κρεμίδα εδώ. Τεφάω το κρεμίδα. Είναι αυτό... το δεξί σου και... Όχι, περίμενε. Αν φαντάζεσαι την ώρα να πάει σε γυμναστήριο. Η καλύτερη γυμναστική που κάνει ο Κρεμίδας είναι στην προεκλογική περίοδο. Έτσι, μπράβο. Τρέχει και δεν φτάνει. Τον έχεις κάνει σιλφίδα. Όχι, άλλο ήθελα να ρωτήσω. Φαντάζεσαι την ώρα σε γυμναστήριο τι φωτογραφίες θα βγαίνανε. Ναι, αυτό ήθελα να ρωτήσω. Πώς είναι ο χαρακτήρας αυτός? Γιατί ξέρω ότι είναι λίγο κλειστός τύπος, ή κάνω λάθος αυτό. Λάθος. Δεν εκδηλώνεται εύκολα.
Είσαι πολύ. Ναι, ναι, παιδί. Να σου πω κάτι. Είμαι πολύ ιδιωτικός άνθρωπος. Είμαι ένα δημόσιο πρόσωπο, αυτό. Αλλά είμαι ένας ιδιωτικός άνθρωπος. Δεν εμφανίζεται δηλαδή. Δεν εκδηλώνεται. Ναι, αλλά βάζει κάτι selfie, ρε φίλε, πέφτει το Instagram. Άλλο αυτό. Δείτε την Κεφαλογιάννη στο Ρέθυμνο. Τον, ναι, ναι. Μέσα. Καλοκαίρι μαυρισμένη που είναι. Ναι. Κάτι ωραία αυτά τα ριχτάρια. Κοίτα, έχει και πάντα όμως και ένα μήνυμα. Δεν θέλω να προβάλλω, να το πω. Όσοι πρώην υπουργός τουρισμού. Έτσι. Για κάποιο λόγο θα ανεβάσω μια φωτογραφία, δεν το κάνω γιατί θέλω να προβάλλω. Αλλά γενικώς δεν δίνει αφορμές, δεν εκδηλώνεται. Όχι, δεν, ναι, δεν είναι πρόσωπο το οποίο θα απασχολήσει, καταλαβες. Να σου πω κάτι. Η ιδιωτική ζωή δεν είναι δημόσιας χρήσης. Και θεωρώ ότι καλό είναι, όσο δημόσιο πρόσωπο και να είσαι, να κρατάς κάποια πράγματα για τον εαυτό σου. Λέγαμε και πριν, ας πούμε, για να έχεις ισορροπία, για να έχεις δυνατότητα και να ανταποκρίνεσαι σωστά σε αυτό που κάνεις, πρέπει. Από κάπου να παίρνεις δύναμη, ενέργεια και νομίζω ότι και σε αυτό μπορεί να είναι μόνο το να κρατάς την προσωπική σου ζωή, τους φίλους σου, την οικογένειά σου μακριά από όλο αυτό. Πάντως σε ρωτάνε για τα προσωπικά σου και από ό,τι είχα δει και στο διαδίκτυο μια γύρα που έκανα, σε ρωτάνε για το γάμο σου, για το ένα, για το άλλο. Δεν σε κουράζει αυτό το πράγμα? Απαντάς μία, απαντάς δύο, απαντάς τρεις, τέσσερις, πέντε. Γι' αυτό δεν ξαναπαντάω, τέλος. Α, μπράβο, αυτό. Καλά κάνεις. Φοβερό αυτό το πράγμα. Θα ξαναπαντρευόσουν να μ' αχώριζες. Γιατί με πλάκα μου κάνετε τώρα να με ακούσει? Άμα χώριζε, δεν το έκανε. Όχι, συγγνώμη, αργά μου. Σου λέω τώρα. Επειδή αυτός έχει ξαναπαντρευτεί, γι' αυτό έρχεται. Και χουμπάρω εγώ στο δεύτερο γάμο που θα αναλάγει. Άσε να δω. Τι ήθελα και το είπα. Δηλαδή. Καλό πράγμα είναι ο γάμος. Μια χαρά, πολύ ωραίος. Εάν το κάνεις γιατί πραγματικά το θέλεις και γιατί. Όχι, με όχι, έναν όχι. άνθρωπο έχεις βρει ένα ωραίο όχι, τρόπο όχι, να συνεπάρχεις, ξέρεις, να υπάρχει. Είναι πολύ ωραίο πράγμα ο γάμος. Υπάρχει ένα βάθος στη έτσι. Σχέση, ξέρεις, να μην είναι πω έφτασα 30-35, πρέπει να παντρευτώ ποιος είναι μπροστά μου. Έτσι, έτσι. Συμβαίνει πολύ συχνά αυτό. Ή ξέρεις, πρέπει για να ολοκληρώσω το προφίλ μου να φαίνεται ότι είμαι και παντρεμένος. Αλλά εάν όντως είσαι με έναν άνθρωπο μαζί που. Τα βρίσκεις. Γιατί, εντάξει, τώρα κακά τα ψέματα είναι και δύσκολο πράγμα να είσαι παντρεμένος. Πρόσεχε, τώρα είναι εκεί, και λόγος δουλειάς. Εσύ, ας πούμε, που συνέχεια έξω είναι. Να σου πω κάτι. Οποιος, θέλει κατανόηση. Υπάρχει τώρα κανένας, ας πούμε, πλέον που μην είναι και δραστήριος. Εντάξει, γενικώς και οι γυναίκες τώρα πια στις μέρες μας αναλαμβάνουν πάρα πολλούς ρόλους. Δεν είναι πολύ εύκολο να μπορείς να κάνεις και την καριέρα σου, να είσαι και στην οικογένειά σου. Οπότε δες, όλο αυτό χρειάζεται μια πολύ καλή ας πούμε, συνεργασία με τον σύντροφό σου και σε ό,τι κάνεις να έχεις την υποστήριξη. Νομίζω ότι αυτό είναι το πιο σημαντικό. Να υπάρχει και μια εκτίμηση και σεβασμό στον άλλο άνθρωπο και να υπάρχει και μια. Μα να υπάρχει κατανόηση. Γιατί ο καθένας τώρα. Σε αυτό τουλάχιστον μπορώ να πω ότι μέχρι στιγμής τουλάχιστον. Τώρα, και η Όλγα είναι μια γυναίκα πολύ πολυτιμέρα από τώρα. Έτσι. Δηλαδή τρέχει για γραφεία, ιστορίες, πολιτική. Είναι ωραία, είναι αυτό που το βάζει. Είναι 24 ώρες το πόδι, δεν είναι και εύκολο. Για να σου πω κάτι, ο άντρας μου πρέπει να σου πω ότι είναι πολύ χαρούμενος που είμαι πολύ δραστήρια, γιατί δεν θα άντεχε καθόλου. Μια γυναίκα που τον έπαιρνε και θα το έλεγε. Έλα, πού είσαι. Αγάπη μου. Σε περιμένω. Μου λείπει. Οπότε μια χαρά τα βρίσκουμε έτσι. Έχεις προκλήσεις γενικώς στην καθημερινότητά σου ή φοβούνται να σε πλησιάσουν επειδή είσαι και αυτή που είσαι και είσαι και ωραία? Να σου πω κάτι, τώρα είμαι και λίγο κριτικιά όπως ξέρεις. Γι' αυτό το λέω. Δηλαδή έχω και ένα στυλ που δεν πολύ. Έχεις και ένα σόι από μέσα. Όχι μόνο στυλ. Εγώ παιδιά εδώ είμαι. Δεν πήρα και πολλές ευκαιρίες και αφορμές. Σωστό. Αλλά εντάξει, το ακούω και αυτό που λες και μια χαρά. Εντάξει. Πάντως παίζει πολύ σε προβάλλουνε με την εμφάνισή σου. Αν και δεν το επιδιώκεις. Δηλαδή πάλι από συνεντεύξεις. Αυτή η ιστορία με τον Ομπάμα όταν είχες πάει στην Αμερική. Με ποιον ηθοποιό ήταν τον Άγγλο? Ποιον? Τον Daniel Day-Lewis με τον Jeremy Irons. Α, τον Jeremy Irons. Ποιος ήταν που σε περίμενε να συναντηθείς με τον υπουργό? Ο Jeremy Irons. Με τον υπουργό λέει τουρισμού της Ελλάδας. Όχι, περίμενε. Του είχαν πει ότι ο υπουργός τουρισμού θέλει να σου κάνει ένα γεύμα. Αυτός προφανώς βαριόταν πάρα πολύ. Θέλω να του λένε εντάξει να πάμε τώρα έστω. Λέει καλά να πάμε για μισή ώρα, μία ώρα να το ξεπετάξουμε. Έχετε λοιπόν εκεί που ήταν να συναντηθούμε, εμφανίσαμε εγώ. Καμία παραδόν, πομ, πομ, πομ. Καλώς ορίσατε στην Ελλάδα. Και μου λέει,
Εσύ είσαι υπουργό. Τέλος πάντων, παραλίγο να χάσουμε την πρεμιέρα του. Δεν ξεκόλαγε μετά. Αυτό είναι. Με την καλή γύπα στον Τζέρεμι Άιρονς. Γύπα! Δεν μου λες η γυναίκα έχει το ρόλο της επαγγελματικά ή ακόμα δεν υπάρχει αυτή η ισονομία, να πω, ισότητα. Έχουμε το πιο φιλελεύθερο νομοθετικό πλαίσιο. Πρώτα απ' όλα έχουμε την κατοχήρωση της ισότητας από το Συντάγμα του 75. Άρα νομοθετικό. Όχι, αυτό σου λέω. Το θεσμικό το έχουμε φουλ. Και νόμους που έχουμε ψηφίσει, ξέρεις, και για την βία κατά των γυναικών και για πολλά θέματα που έχουν να κάνουν, ξέρεις, και με την ισότητα και με τη θέση της γυναίκας. Στην πράξη, ξέρουμε πάρα πολύ καλά όλοι ότι τα πράγματα δεν είναι έτσι όπως θα τα θέλαμε σε μια σύγχρονη κοινωνία. Και αυτό που βλέπουμε, και το είδαμε και στις εκλογές τώρα τις τελευταίες, τις περιφερειακές και τις δημοτικές ειδικά, είναι ότι δεν υπάρχουν πολλές γυναίκες σε θέσεις ευθύνης. Δηλαδή εκλέχθηκαν μόνο 16 γυναίκες στους 331 δήμους της χώρας. Γιατί αυτό? Είναι απειροελάχιστο ποσοστό. Και σκέψω ότι ο Δήμος είναι το κατεξοχήν φορέα που είναι για νοικοκυροσύνη. Δηλαδή οι γυναίκες θα μπορούσαν να είναι πάρα πολύ καλές. Όλγα, και σκέψου ότι οι γυναίκες είναι περισσότερες ως ψηφοφόροι από ότι οι άντρες. Και μόνο μία γυναίκα σε περιφέρεια. Η Ρόδη Κράτσα στα Ιόνια νησιά. Και βλέπεις τελικά ότι οι ποσοστώσεις λειτουργούν για να λέμε ότι υπάρχουν περισσότερες γυναίκες στα ψηφοδέλτια. Αλλά όχι τελικά για να εκλέγονται γυναίκες. Αλλά... Και επειδή εντάξει, τώρα και εσείς οι άντρες δεν μας έχετε πάει και πάρα πολύ καλά, ούτε. Μην απαντά σε μηνύματα, Θανάη. Όχι, δεν απαντά σε μηνύματα. Απλά ήθελα να ρωτήσω να. Γιατί να μην δοκιμάσουμε και γυναίκες. Εγώ πιστεύεις ότι παρατήρησα και κάτι άλλο. Συγγνώμη, πιστεύεις ότι η Ελλάδα είναι όριμη να έχει. Όριμη, καταλαβαίνεις πώς το λέω τώρα. Να έχει γυναίκα πρωθυπουργό. Όπα. Τόμπ. Δηλαδή, ας πούμε, είδαμε στην Αμερική ότι οι Αμερικάνοι βγάλαν τον Ομπάμα, αλλά ακόμα γυναίκα πρόεδρο δεν έχουν βγάλει. Για τη γεννηματά, ας πούμε. Όχι, γενικά μιλάμε, βασικά. Γενικά, μιλάμε, γενικά. Η Τουρκία όμως, αν θυμάσαι, είχε την Τανσού Τσιλέρ από το 1980. Έτσι. Ναι, αλλά δεν έχουμε. Όχι, περίμενε. Στο λέω για να μου πεις αν έχει να κάνει με την πρόοδο της κοινωνίας. Γιατί τώρα μην πούμε ότι η Τουρκία έχει πιο προοδευτική κοινωνία από τη δικιά μας. Άρα τι είναι, συμφέροντα. Όχι, άρα θεωρώ ότι ξέρεις, έχει να κάνει ξέρεις, με τις ευκαιρίες που δίνεις και προφανώς γι' αυτό και επιμένω ότι πρέπει να ψηφίσουμε γυναίκες. Και επειδή είναι μπροστά μας οι εθνικές εκλογές και δει τώρα περισσότερο επευθύνηση στο ανδρικό κοινό. Όχι, ακούνε και γυναίκες. Γι' αυτό έχω τα φαναϊλάκια στην και εκπομή. Και οι άντρες στις γυναίκες, γιατί μη λένε ότι δεν υπάρχει γυναική αλληλεγγύη. Κοίτα, μην ξεχνάμε. Οι γυναίκες ψηφίζουν γυναίκες. Να σου πω κάτι. Μην ξεχνάμε ότι στην πρώτη Αθηνών η Όλγα έβγαινε πρώτη, έτσι. Δύο φορές κιόλας. Έχει βγει σερί. Πρωταθλήτρια. Πρωταθλήτρια. Πρωταθλητισμό. Πάει για τρίτο σερί. Χατρίκ. Σωστό. Και δεν βλέπω να το χάνει κιόλας. Σωστό αυτό που λες. Δεν το είχα σκεφτεί. Φαβορί. Έτσι λέγεται. Χατρίκ. Στο σκοράρισμα. Στο σκοράρισμα. Ναι, ναι, όχι. Το ξέρω, το ξέρω. Όχι. Αλλά το έχω σκεφτεί ότι όχι. Μπορεί να ισχύει. Ο δεύτερος τίτλος συνεχόμενος είναι repeat. Repeat. Και ο τρίτος συνεχόμενος έχουν δημιουργήσει μια λέξη, είναι το three-peat. Πας για three-peat. Three-peat. Είδες. Τρίτη πρωτιά. Πώς είναι αυτό να κάνεις πρωταθλητισμό? Βγάζεις μια αφίσα. Three-peat. Three-peat. Σε ό,τι κάνεις. Όπως οποιοδήποτε χώρο. Θεωρώ ότι πρέπει να το κάνεις με πάθος. Πρέπει να το κάνεις με όλο σου το είναι, να το πιστεύεις πάρα πολύ και πρέπει στο τέλος να ανταγωνίζεις τον εαυτό σου. Για να γίνεις καλύτερος, δηλαδή, ο μόνος τρόπος είναι να ανταγωνίζεις τον εαυτό σου. Ο τουρισμός σας συναρπάζει πιο πολύ απ' όλα. Δηλαδή, άμα σου δίνανε ένα άλλο υπουργείο, ποιο θα παίρνες? Όχι, κοίτα, στον τουρισμό βρέθηκα πριν από πόσα χρόνια. Δηλαδή, σκέψου ότι έχω φύγει από το Υπουργείο 4,5 χρόνια. Απλώς πάντα το παρακολουθώ, γιατί είναι ένα θέμα που ούτως ή άλλως αφορά την Ελλάδα, γιατί πλέον το 20% της οικονομίας, του ΑΕΠ, είναι εξαρτάται από τον τουρισμό έμεσα και άμεσα και πάρα πολλές θέσεις εργασίας. Και εμείς θέλουμε να δείχνουμε ένα ωραίο πρόσωπο προς τα έξω, δεν το συζητάμε. Και είναι και ένας τομέας που έχει πάρα πολλές, έχει συνάρτηση και με πάρα πολλούς άλλους τομείς, ακόμα και με τον αθλητισμό όπως καταλαβαίνετε. Και εκεί είναι, αν θες, και η ένστασή μου για αυτά τα 4,5 χρόνια, ότι άφησε αυτή η κυβέρνηση να φύγουν όλες αυτές οι ευκαιρίες που είχαμε δημιουργήσει εμείς.
δίνοντας έμφαση στις ειδικές μορφές τουρισμού. Δηλαδή, η Ελλάδα αναμφισβήτητα είναι μια πάρα πολύ ωραία χώρα που την ξέρουν όλοι για τα νησιά της, τον ήλιο, τη θάλασσα. Αλλά η πρόκληση για εμάς είναι να προσελκύσουμε τους επισκέπτες και για όλα τα άλλα πλεονεκτήματα που έχουμε. Τουρισμό. Αλλά πούμε, αθλητικό τουρισμό τώρα ξέρετε πάρα πολύ καλά. Ομάδες ψάχνουν να πάνε να κάνουν προπονήσεις σε μέρη που έχουν και υποδομές, που έχουν και καλό κλίμα. Θα μπορούσαμε πάρα πολύ ωραία να μπούμε σε αυτό το κάδρο εμείς. Όπως επίσης και να προσελκύουμε μεγάλες διοργανώσεις αθλητικών γεγονότων. Ξέρεις, αυτό φέρνει πάρα πολύ κόσμο, φέρνει και νεαρό κόσμο, υπάρχει και μια πολύ καλή δημοσιότητα. Τώρα αυτό το λέω γιατί έτσι είναι και κοντά στο θέμα της δικιάς σας εκπομπής. Αλλά όπως λες υπάρχει θαλάσσιος τουρισμός. Τη θάλασσα την έχουμε εκμεταλλευτεί όσο θα έπρεπε. Και δεν μιλώ για την κρουαζιέρα, γιατί στην κρουαζιέρα πρέπει να σου πω ότι έχω και κάποιες ενστάσεις, γιατί το έχουμε δει και σε πολλά άλλα μέρη του κόσμου. Όταν αφήνεις ανεξέλεγκτη τελείως την κρουαζιέρα. Βαρκελόνη, πρώτη και καλύτερη. Βγήκαν στους δρόμους οι κάτοικοι της Βαρκελόνης. Πήξαμε, λες, για την κρουαζιέρα. Που δημιουργεί πρόβλημα στους τοπικούς εκεί προορισμούς που θέλουν να κρατήσουν τον χαρακτήρα τους. Έτσι, οπότε χρειάζεται και εκεί να υπάρχει ένα μέτρο. Όμως, το θέμα του θαλάσσιου τουρισμού με σκάφη αναψυχής. Και που τόσα χρόνια λέμε οι μαρίνες μας δεν είναι στην κατάσταση που είναι, όχι στην Τουρκία, στην Κροατία να δείτε. Είναι μεγάλοι μας ανταγωνιστές, Κροατία, Τουρκία. Και έχουν περάσει τώρα τόσα χρόνια και ακόμα εκεί στο Ταϊπέδ προσπαθούμε να κάνουμε την ιδιωτικοποίηση των μαρινών για να βελτιώσουμε τις υποδομές. Θα σας πω λοιπόν ότι υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα που πρέπει να γίνουν. Και μπορεί να δώσουν μετά τρομερές ευκαιρίες για ανάπτυξη, για επιχειρηματικότητα, θέσεις εργασίας και νομίζω κυρίως να κρατήσουμε και τους νέους στην Ελλάδα. Δηλαδή μέσα από καινούργια τελείως επιχειρηματικές προτάσεις. Όλα έχουν έρθει εδώ μηνύματα, τώρα εντάξει. Καταρχήν. Ναι. Συγχαρητήρια για την Όλγα. Τα περισσότερα δεν φαντάζομαι ότι ρωτάνε κάτι. Ο φίλος ο Νίκος Ιωάννου λέει ότι. Το θέμα με των γυναικών είναι οι λιγότερες γυναίκες, γιατί είναι λιγότερες οι γυναίκες που ενδιαφέρονται για την πολιτική. Δεν είναι απομονώνονται, είναι λιγότερες που ενδιαφέρονται για την πολιτική σε σχέση με τους άντρες, οπότε βγαίνουν και λιγότερες. Δεν είναι έτσι, γιατί κοιτάξτε τώρα. Έχουμε βάλει την ποσόστοση που σημαίνει ότι πρέπει οπωσδήποτε να είναι γυναίκες στα ψηφοδέλτια. Αλλά βλέπεις ότι τελικά μπαίνουν στα ψηφοδέλτια και δεν εκλέγονται. Εγώ πιστεύω ότι δυστυχώς ακόμα οι γυναίκες δεν έχουν τις ίδιες ευκαιρίες και. Τώρα η αλήθεια είναι ότι μας περνάτε πολύ μεγαλύτερο κόσκινο. Μεγαλύτερη κρυσάρα. Τώρα σε παρακαλώ, βλέπεις. Όχι, εντάξει, πρέπει να πούμε πρώτα απ' όλα. Πρώτα πρέπει να παίξουμε άμυνα, έτσι. Δηλαδή πρέπει να κάνουμε πρώτα τις αποκρούσεις πριν μπορούμε να επιτεθούμε. Καλό. Δεν μου λες. Αλλά βλέπεις όμως. Σε άφωνους. Βλέπεις όμως ότι εσύ. Για να μην λες, πρόσεχε όμως τώρα. Εδώ είναι αντίθεση όμως. Δεν έχετε κάτι να αντικρούσετε. Βλέπεις όμως ότι εσύ που είσαι γυναίκα και βγαίνεις πρώτη. Εσένα δεν μπορούμε να σε αντικρούσουμε. Ναι, είσαι γυναίκα και βγαίνεις πρώτη. Μπράβο, ρε Γιωργάρα. Έτσι, μπράβο, καταλαβες. Δεν είναι ότι δεν ψηφίζουμε. Γιατί μας εμπνέει η καθεμία. Σας λέω ότι γίνεται με πολύ πολύ μεγάλη προσπάθεια και. Το έχω σαν δει ότι ακόμα και σήμερα θα με κοιτάξουν κρισμένα τόπο να πούνε. Εντάξει. Εμένα άλλο με στεναχωρεί. Το ότι ψηφίζουν και ξαναψηφίζουν τους ίδιους και τους ίδιους. Τους παλιούς εννοώ. Δεν ψηφίζουν δηλαδή και πολλά νέα πρόσωπα. Είδα τώρα και στις ευρωεκλογές και στα αυτά και τα λοιπά. Όλοι παλιοί. Ναι, λες και είναι μηχανισμός, ας πούμε, όπως λέει ο Μινάς. Στις περιφέρειες και αυτό θα πω ότι είναι μια μεγάλη επιτυχία του ίδιου του Κυριάκου του Μητσοτάκη. Σε περιφέρειες επέλεξε καινούργια πρόσωπα και κατάφερε και εξελέγησαν νέα και σε ηλικία, νέα και στην πολιτική πρόσωπα απέναντι σε ανθρώπους που τόσα χρόνια είχαν και μηχανισμούς και. Αυτοί οι μηχανισμοί. Ο Βασίλης ο Βοητσίδης λέει: άσε ρε ζω να μιλήσει η γυναίκα για το διάβασμα. Άμα μιλούσαν όλοι οι πολιτικοί, έτσι θα ήταν καλύτερα ο κόσμος. Εγώ την ενόχλησα. Το μηνά μιλάει. Όχι, εσύ διέκοψες. Για το διάβασμα πάντως επιμένω, γιατί μέχρι τουλάχιστον τη δικιά μας τη γενιά διαβάζαμε βιβλία. Τώρα πια δεν ξέρω. Τα νέα παιδιά είναι με τα τάμπλετ. Δεν σου λέω ότι και εμείς δεν είμαστε μέσα στην τεχνολογία και δεν έχουμε και τα smartphones και τα tablets κτλ. Είσαι φρίκ με την τεχνολογία. Αλλά ξέρεις, το βιβλίο και για μας, ειδικά για την Ελλάδα, είναι πάρα πολύ σημαντικό γιατί πρέπει να διατηρήσουμε τη γλώσσα μας. Γιατί η γλώσσα μας είναι η συνέχεια και του πολιτισμού μας. Και ο καλύτερος τρόπος είναι μέσα από το διάβασμα. Νομίζω λοιπόν ότι είναι βασικό. Γήπεδο στο Βοτανικό θα κάνετε. Λοιπόν, άκου, δεν
Ας εδώ πρέπει να απαντήσει η Καραμαλή. Η Καραμαλή, α, καλά, εντάξει. Που είναι υπεύθυνη αθλητισμού. Τώρα γιατί πρέπει να φύγεις? Γιατί έχει συνάντηση. Που... Τι συνάντηση? Είναι η γενική συνέλευση του ΣΕΤΕ, του Συνδέσμου των Τουριστικών Επιχειρήσεων. Η αιτήσια. Θα μιλήσει εκεί. Θα μιλήσει ο Κυριάκος Μητσοτάκης και... Ε, άμα μιλήσει ο Κυριάκος δεν χρειάζεται. Κάτσε εδώ, εδώ και πας μετά. Μιλάει ο Κυριάκος, εντάξει, τι είναι αυτό το πράγμα να μου... Σόνγι, τι ωραίο είναι αυτό. Τι είναι αυτό. Τώρα σε λίγο, παιδιά, πρέπει να φύγω. Εντάξει, σε λίγο. Ωραία λοιπόν, είναι εδώ, πρέπει να σας πω. Δεν είναι και δεν σε κεράσαμε και τίποτα. Δεν είναι ότι θέλω να φύγω. Δεν σε κεράσαμε και τίποτα. Αλλά πρέπει. Όλγα, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ πολύ. Ήταν ένα όνειρο που έγινε πραγματικότητα. Έλατε. Να έρθει στους φουνταριστούς. Ήταν μια δέσμευση και έγινε πράξη. Ναι. Έτσι. Λοιπόν, να σε καλά, σου ευχόμαστε τα καλύτερα για τη συνέχεια. Χωρίζει ο Μπράντλεϊ Κούπερ με την Ειρήνα Σάικ. Με ενδιαφέρει για τη Σάικ? Όχι, γιατί λέει την Γκάγκα. Λοιπόν, Όλγα Κεφαλογιάννη, σε ευχαριστούμε πολύ. Να είσαι καλά, γερή πάνω απ' όλα. Και πάλι πρώτη. Ευχαριστώ πάρα πολύ, παιδιά. Να έτσι είμαστε καλά, να έχουμε υγεία και να μπορούμε να πετυχαίνουμε τους στόχους μας για το κοινό καλό. Έτσι, γιατί όταν κάνει κανείς πολιτική, ειδικά σε αυτές τις δύσκολες συνθήκες, το κάνει πραγματικά για να προσφέρει. Και κλείνω δηλαδή με αυτό. Ωφέλιμη και ας είμαι και ευχάριστη, επειδή είμαι ωφέλιμη. Να είσαι καλά, φιλιά πολλά. Ευχαριστούμε πολύ. Γεια.